Ξεκινάμε κανονικά και κάνουμε 6 και ένα το γύρισμα 7. Δεν σφίγγουμε, το έχω τραβήξει πολύ καλά το νήμα μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Γυρνάμε στο επόμενο. Αλλά, πάμε και πλέκουμε εδώ. Το είδατε που πλέκω? Στον πίσω δηλαδή, όπως ήμουν εδώ, γυρνάω και πλέκω εδώ. Και κάνω 1, χαλαρά, όχι πολύ σφιχτά, έτσι. 2, 3, 4, 5, πού το, να το, 6. Λοιπόν, κάναμε τα 6. Τι κάνουμε τώρα? Τραβάμε λίγο αυτό. Πάμε εδώ και πιάνουμε ετούτο, για να μην φαίνεται καθόλου. Το φέρνουμε εδώ, εκεί, και συνεχίζουμε να πλέκουμε ώστε να το εξαφανίσουμε, έτσι. Λοιπόν, 1 στον αέρα και πλέκουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε κάνει 2 σειρούλες. Αν θέλετε να μετρήσετε τις σειρές πάντα, θα κοιτάτε αυτή εδώ τη σειρά. Θα ξέρουμε ότι πάνω και κάτω από αυτό εδώ το πραγματάκι είναι 2 σειρές. Άρα αυτές εδώ είναι 2 σειρούλες. Εγώ θέλω να μου κάνετε με τον ίδιο τρόπο, παίρνοντας ένα και γυρίζοντας, θα μου κάνετε 22 σειρούλες. Αυτή τώρα εδώ είναι η τρίτη. Λοιπόν, εσείς θα μου κάνετε 22 σειρούλες για να ανοίξουμε μετά, να κάνουμε τις αυξήσεις στις γωνίες μας και να συνεχίσουμε με το σχέδιό μας από πάνω. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου κάνετε 22 σειρούλες. Κάναμε λοιπόν τις 22 σειρούλες μας 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Έτσι. Φτάσαμε στη γωνία. Τώρα λοιπόν θα αρχίσουμε να πλέκουμε γύρω-γύρω. Επειδή θέλουμε να κάνουμε αυξήσεις στις 4 γωνίες, θα κάνουμε την πρώτη αύξησή μας εδώ. Άρα στην ίδια τρυπούλα πατάμε άλλη μία φορά. Έχω τεντώσει πολύ καλά το νήμα μου πρώτα, έτσι. Δηλαδή το έχω κάνει έτσι, έχω βγάλει αρκετό για να έχουμε να πλέκουμε. Λοιπόν, τώρα τι θέλω? Θέλω να μου πατάτε μία φορά εδώ, μία φορά εδώ, μία φορά εδώ, μία φορά εδώ. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Ένα εδώ και ένα εδώ. Ένα εδώ και ένα εδώ μέχρι τη γωνία. Φτάσαμε λοιπόν και στον τελευταίο πόντο. Μη μου μπερδεύεστε, αυτός είναι ο τελευταίος αυτής της σειράς. Εάν μπερδευτείτε, μετρήστε μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6 δεν είχαμε κάνει? Άρα αυτός είναι ο πόντος που πρέπει να κάνουμε τα 2 μέσα, έτσι. Μην μπερδευτείτε και μην το κάνετε εδώ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2. Το δεύτερο μετράει για εδώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνουμε το διπλό. 1 και ένα 2. Λοιπόν, τώρα μου πάτε πάλι μέχρι επάνω, πατώντας πάνω και κάτω, μέχρι να φτάσετε στο πάνω μέρος της σειράς. Πάμε να κάνουμε και τον τελευταίο πόντο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Εδώ πάλι ξανακάνουμε αυτό.
Θα το κάνουμε κατά διαστήματα. Μόλις μας τελειώνει το νήμα θα κάνουμε πάλι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Κάνουμε τους δύο, την αύξησή μας. Πλέκουμε επάνω. Λοιπόν, 6. Φτάσαμε λοιπόν, ολοκληρώσαμε τη σειρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ να κάνουμε μία σειρά, αλλά θα σας μπερδέψω λίγο τώρα. Θα πιάνουμε και το από πίσω σπαγκάκι. Αν δεν μπορείτε να το πιάσετε, ξέρετε γιατί. Για να γυρνάμε λίγο το πλεκτό μας προς τα επάνω, βέβαια είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να τραβάμε και τον κάτω πόντο. Να δούμε, θα το πιάσουμε, είναι λίγο δυσκολούλη, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αυτό και αυτό μαζί. Εκεί. Ξέρετε γιατί το κάνουμε αυτό? Για να γυρίσει αυτό προς τα επάνω πάρα πολύ όμορφα. Θα κάνουμε λίγο υπομονούλα αυτό με αυτό μαζί. Είναι μία σειρά, παιδιά, θα την καταφέρουμε. Γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο γύρισμα. Να το. Εκεί. Αυτό με το από πίσω του μαζί. Εάν τώρα δεν μπορείτε να το κάνετε, δεν θα γυρίσει πολύ ωραία η τσαντούλα μας. Καλό θα ήταν να κάνετε λίγο υπομονή. Βλέπετε τι ωραία που γυρίζει? Αυτό με το από πίσω του. Να το. Βλέπετε? Με λίγο ζόρι θα μου το κάνετε αυτό γύρω-γύρω. Να το. Αυτό με το από πίσω του μαζί. Με αυτή εδώ την ίνα. Να το. Ένα λεπτό να το πιάσω. Το δείτε. Με αυτό. Το πιάσα. Θα το πιάσω. Εκεί. Το βλέπετε τι πιάνω? Τον από πίσω πόντο. Λοιπόν. Εκεί. Αυτή είναι μία σειρούλα. Μία θα γίνει, έτσι. Να το. Βλέπετε τι ωραία που γυρίζει προς τα πάνω? Αυτό θέλω να μου κάνετε. Λίγο ζόρι και τελειώσαμε. Έτσι. Όλη τη σειρά θα μου την κάνετε. Όλη τη σειρούλα. Εκεί. Να το κάνουμε πιο σαφές, παιδιά, να το βλέπετε. Αυτός ο πόντος θέλω να πάει μαζί με αυτό. Αυτός ο πόντος θέλω να πάει μαζί με αυτό. Αυτός ο πόντος θέλω να πάει μαζί με αυτό. Το από πίσω του. Εκεί. Αυτός ο πόντος θα πάει με αυτό. Γύρω-γύρω. Τώρα, εάν δεν μπορείτε μην το κάνετε, αλλά θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο γύρισμα που εγώ έπρεπε να σας το δείξω. Κοιτάξτε τι ωραία που γυρίζει προς τα επάνω. Το βλέπετε? Αυτό είναι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Λοιπόν, παιδάκια μου, για να μην μπεδεύεστε, εγώ άλλαξα το βελονάκι, δεν πειράζει, και βάλα το 6 μόνο για αυτή τη δουλίτσα μας. Και μπαίνει πιο εύκολα, το βλέπετε? Αλλά χαλαρά, έτσι, μην μου χαλάσετε, μετά θα ξαναβάλουμε το 7. Αλλά για αυτή τη δουλειά το 6 ήταν πιο βολικό, γι' αυτό σας το λέω. Να το, μια χαρά μου μπαίνει το 6. Έτσι λοιπόν, συνεχίστε μου με 6. Λέτε, κορίτσια μου και αγόρια μου, άξιζε τον κόπο? Κοιτάξτε εδώ, ένα μπάτο. Αυτό είναι. Τώρα από εδώ και πάνω πήρε σχήμα η τσάντα μας, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Το πλέκουμε όλο ευθεία επάνω και ξέρουμε ότι έχουμε μία τσάντα σε αυτές ακριβώς τις διαστάσεις, οι οποίες είναι 28 πόντους. Τόσο θα βγει η τσάντα μας. 27,5, 28 είναι μέχρι το τελείωμα. Έτσι, λοιπόν, αυτό. Πάμε τώρα να κλείσουμε με ένα βουβό εδώ. Εκεί, το τελειώσαμε. Αλλάζουμε βελονάκι γιατί σε ευχαριστούμε πάρα πολύ νούμερο 6. Θα βάλουμε όμως το νούμερο 7 που είναι το κανονικό μας βελονάκι.